Το άφθαρτο λείψανο του Αγίου Ιωάννη Μαξίμοβιτς. Ένας μεγάλος σύγχρονος Άγιος του αιώνα μας είναι ο Άγιος Ιωάννης Μαξίμοβιτς, επίσκοπος Σαγκάης και Σαν Φραντζίσκο. Στις 25 Οκτωβρίου του 2011 έγινε η αλλαγή των Αγίων του Αμφίων και οι παρακάτω φωτογραφίες είναι από εκείνη την μέρα. Ο Άγιος Ιωάννης γεννήθηκε στις 4 Ιουνίου του 1896 στο χωριό Αντάμοβκα της επαρχίας Χαρκόβ της Νότιας Ρωσίας. Ήταν απόγονος της αριστοκρατικής οικογένειας Μαξίμοβιτς, που ένα μέλος αυτής της οικογένειας ανακηρύχθηκε Άγιος το 1916 και είναι ο ιεράρχης Ιωάννης Μαξίμοβιτς, Μητροπολίτης στο Μπόλσκ, που το λείψανό του παραμένει άφθαρτο μέχρι σήμερα. Ο Άγιος αυτός ιεράρχης Ιωάννης εκοιμήθη στις αρχές του 18ου αιώνα, αλλά μεταλαμπάδευσε τη χάρη του στο μακρινό του ανιψιό τον Μιχαήλ, γιατί αυτό ήταν το βαφτιστικό όνομα του Αγίου Ιωάννη, και όταν έγινε αργότερα μοναχός πήρε το όνομα του θείου του. Ήταν ήσυχο παιδί και πολύ ευγενικός και είχε βαθιά θρησκευτικότητα. Όταν έπαιζε, έδινε τα στρατιωτάκια του μοναχούς, μάζευε εικόνες, θρησκευτικά βιβλία και του άρεσε να διαβάζει βίους Αγίων. Τα βράδια στεκόταν όρθιος για πολλή ώρα προσευχόμενος. Επειδή ήταν ο μεγαλύτερος από τα 5 αδέρφια του, ήταν αυτός που γνώριζε τόσο καλά τους βίους των Αγίων και έγινε και ο πρώτος δάσκαλός τους στην πίστη. Ήταν πολύ αυστηρός με τον εαυτό του στην εφαρμογή των εκκλησιαστικών και εθνικών παραδόσεων. Τόσο πολύ εντυπωσίασε την παιδαγωγό του, που ήταν Γαλλίδα και Καθολική, που επηρεάστηκε από τη χριστιανική ζωή του μικρού Μιχαήλ και βαπτίστηκε Ορθόδοξη. Είχαν μια εξοχική κατοικία κοντά σε ένα μοναστήρι που το επισκεφθόταν τακτικά ο μικρός Μιχαήλ. Σε ηλικία 11 ετών, οι γονείς του, Μπόρις και Γλαφύρα, τον έστειλαν στη στρατιωτική σχολή της Πολτάβα. Εκεί συνάντησε και τον επίσκοπο της Πολτάβα, τον Θεοφάνη, που ήταν ένας πολύ αγαπητός ιεράρχης που επηρέασε τον Μιχαήλ. Σε μια στρατιωτική παρέλαση, ενώ περνούσαν από τον καθεδρικό ναό, ο μικρός Μιχαήλ ήταν τότε 13 ετών. Έκανε το σταυρό του. Οι συμμαθητές του γελούσαν και τον κορόιδευαν. Τιμωρήθηκε από τις αρχές για την πράξη του αυτή. Όμως ο πρίγκιπας Κωνσταντίνος, που ήταν προστάτης της σχολής, είπε να μην τιμωρηθεί ο δόκιμος Μιχαήλ, γιατί με την πράξη του αυτή δηλώνει βαθιά και υγιή θρησκευτικά αισθήματα. Το 1914 τελείωσε τη στρατιωτική σχολή και ήθελε να συνεχίσει τις σπουδές στη θεολογική σχολή του Κιέβου. Αλλά οι γονείς του επέμεναν να πάει στη νομική σχολή και ο Μιχαήλ κάνει υπακοή στους γονείς του. Και όπως παρατηρούσαν οι συμμαθητές του, αυτός περισσότερο διάβαζε τους βίους των Αγίων από τα μαθήματά του. Ωστόσο όμως ήταν καλός μαθητής. Τα χρόνια πέρασαν και τελείωσε τις σπουδές του. Τότε άρχισε ένα αντιχριστιανικό ρεύμα να απλώνεται στη Ρωσία. Όμως ο Μιχαήλ είχε βαθιά μέσα του την πίστη και ήταν τολμηρός. Το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο των Χάρκων συζητούσε να ξεκρεμάσουν την ασημένια καμπάνα του Ιερού Ναού και να τελειώσουν. Όλοι συμφώνησαν γιατί φοβόντουσαν να αντιδράσουν και ετοιμάζονταν να το κάνουν αυτό. Όμως ο Άγιος διαφώνησε μαζί με λίγους ακόμη και έτσι άρχισαν οι συλλήψεις. Οι γονείς του είπαν να φύγει να κρυφτεί, όμως ο Μιχαήλ τους είπε: «Δεν υπάρχει τόπος που μπορεί κανείς να κρυφτεί από το θέλημα του Θεού, και ότι χωρίς το θέλημα του Θεού δεν γίνεται τίποτα. Δεν πέφτει ούτε μια τρίχα από το κεφάλι μας». Έτσι φυλακίστηκε και μετά από 1 μήνα τον άφησαν ελεύθερο. Ξανασυλλαμβάνεται και αφού διαπίστωσαν ότι δεν τον ενδιέφερε εάν θα ήταν ελεύθερος ή φυλακισμένος, τον έβγαλαν από τη φυλακή. Ο Μιχαήλ ζούσε σε άλλο κόσμο και ποθούσε το Θεό. Το 1921 φεύγει όλη η οικογένειά του αφού ξέσπασε στη Ρωσία εμφύλιος πόλεμος και πάνε στη Ιουγκοσλαβία, όπου σπούδασε στο Βελιγράδι στη θεολογική σχολή και για να μπορεί να τα βγάζει πέρα πουλούσε εφημερίδες. Το 1924 χειροτονήθηκε αναγνώστης στη Ρωσική Εκκλησία του Βελιγραδίου από τον επίσκοπο Αντώνιο και το 1926 χειροτονήθηκε διάκος και ικάρη μοναχός με το όνομα Ιωάννη στο μοναστήρι του Μίλκοβ. Αργότερα μέχρι το 1934 διορίστηκε στην ιερατική σχολή στην πόλη Βιτόλ της Σερβίας και τελούσε λειτουργίες και στα ελληνικά για τους Έλληνες της περιοχής που τον αγαπούσαν πολύ. Εκεί στην ιερατική σχολή φρόντιζε πολύ για τους μαθητές του. Πήγαινε στα δωμάτια τους τα βράδια και τους σκέπαζε, τους σταύρωνε και έφευγε. Αυτός δεν κοιμόταν καθόλου σε κρεβάτι και τις λίγες ώρες που ξεκουραζόταν τα βράδια, κοιμόταν σε καθιστή στάση ή γονατιστό στο πάτωμα μπροστά στα εικονίσματα. Όταν έφευγαν οι μαθητές του για διακοπές στα σπίτια τους, μιλούσαν με θαυμασμό για τον καθηγητή τους, που πάντα προσευχόταν, που ποτέ δεν είχε κοιμηθεί στο κρεβάτι, που νίστευε αυστηρά και λειτουργούσε και κοινωνούσε καθημερινά. Το 1934 αποφασίζουν να τον εκλέξουν επίσκοπο. Ο Άγιος αρνείται και τους λέει ότι έχει πρόβλημα στην ομιλία του. Αυτοί του λένε ότι και ο Μωυσής είχε πρόβλημα, και έτσι τον εκλέγουν και το χειροτονούν επίσκοπο για τη Σαγκάη. Φτάνει στις 21 Νοεμβρίου του 1934 στη Σαγκάη και βρίσκει μια μισοκτισμένη εκκλησία.
και με κάποια προβλήματα στους κατοίκους εκεί που προσπάθησε να τους βοηθήσει, ώστε να έρθει η ειρήνη, οργάνωσε ορφανοτροφείο και το αφιερώνει στον Άγιο Τείχονα, του Ζαντόσκο, που αγαπούσε τα παιδιά. Μάζευε άρρωστα, φτωχά και πεινασμένα παιδιά από τους δρόμους και τα στενά της Σαγκάης και ξεκίνησε με 8 παιδιά και στο τέλος έφτασε στα 3.500 παιδιά. Όταν ήρθαν και εκείνοι οι κομμουνιστές, πήρε τα παιδιά και τα μετέφερε στις Φιλιππίνες και μετά στην Αμερική. Έτρωγε μία φορά την ημέρα στις 11 το βράδυ. Κατά τη διάρκεια της πρώτης και της τελευταίας εβδομάδας της Μεγάλης Σαρακοστής, δεν έτρωγε απολύτως τίποτα και την υπόλοιπη νηστεία, όπως και στην νηστεία των Χριστουγέννων, έτρωγε μόνο πρόσφορο. Τις νύχτες προσευχόταν πολύ και όταν αισθανόταν εξάντληση όπως ήταν γονατιστός, έβαζε το κεφάλι του στο πάτωμα και κοιμόταν λίγο, μέχρι να πάει το πρωί στη θεία λειτουργία. Και άρρωστος να ήταν, θα λειτουργούσε. Δεν ήταν μόνο ένας μεγάλος ασκητής, αλλά ο Θεός του είχε δώσει και το προορατικό χάρισμα και οι προσευχές του έφεραν τη θεραπεία. Καθημερινά επισκεπτόταν τους ασθενείς του, τους εξομολογούσε και τους κοινωνούσε. Σε σοβαρά ασθενείς στεκόταν ώρες δίπλα τους προσευχόμενος και γονατιστός, και γινόταν πολλές φορές το θαύμα. Όταν ήρθαν στην Κίνα οι κομμουνιστές, έφυγαν οι Ρώσοι για την Αμερική, και φεύγει και ο Άγιος το 1951 στην Αμερική, μεταφέροντας το ποίμνιό του. Οι επίσκοποι της Συνόδου αποφασίζουν και τον στέλνουν στην Επισκοπή του Παρισιού και των Βρυξελών. Έτσι ο Άγιος τελούσε θείες λειτουργίες στα γαλλικά και στα ολλανδικά, όπως τελούσε και πρώτα στα ελληνικά, στα κινέζικα και στα αγγλικά. Μία πνευματική του κόρη, η Ζιναΐδα Ζουλιέμ, που τον υπηρέτησε στη Γαλλία, μας αναφέρει για την προορατικότητα του Αγίου. Πριν φύγει για την Αμερική, μου είχε πει: «Όταν εσύ, Ζιναΐδα, είσαι άρρωστη ή κάποιος άλλος, να με ειδοποιήσετε να έρθω». Και πράγματι, μόλις διάβαζαν την παράκληση, θεραπεύονταν. Το 1962 στις 21 Νοεμβρίου τον στέλνουν στο Σαν Φραντζίσκο ως επίσκοπο στη Ρωσική Εκκλησία της Διασποράς. Γύρω στο λαιμό του είχε δέσει μια δερμάτινη θήκη με την εικόνα της Παναγίας μέσα, που είχε φέρει από τη Ρωσία. Όταν πήγαινε στους ασθενείς, διάβαζε τους χαιρετισμούς της Παναγίας και γινόταν το θαύμα. Αγαπούσε πολύ τα παιδιά και τα κοιτούσε με το στοργικό του βλέμμα. Κανείς δεν ξεχνούσε το ζεστό του βλέμμα. Όταν σε κοίταζε, ήξερες ότι εκείνη τη στιγμή ήσουν το πιο αγαπημένο πρόσωπο στον κόσμο. Συνήθιζε να περπατά ξυπόλυτος, ακόμη και στο πιο άγριο τσιμέντο, στο πάρκο στις Βαρσαλίες. Τελούσε καθημερινά τη θεία λειτουργία και το Άγιο Δισκάριο ήταν πάντοτε γεμάτο, γιατί μνημόνευε πλήθος ονομάτων. Από κάθε τσέπη του έβγαζε χαρτάκια με ονόματα, και κάθε μέρα έβαζε και άλλα ονόματα από τα γράμματα που του έστελναν και του ζητούσαν να κάνει προσευχή. Μετά τη θεία λειτουργία παρέμενε για ώρες στην εκκλησία. Με περισσή φροντίδα καθάριζε το Άγιο Δισκοπότηρο και το Άγιο Δισκάριο, την Αγία Τράπεζα και την Αγία Πρόθεση. Παράλληλα, έτρωγε λίγο πρόσφορο και έπινε άφθονο ζεστό νερό. Τα γράμματα που λάβαινε τα διάβαζε το απόγευμα μετά τη θεία λειτουργία, αφού έβαζε ένα πρόσωπο εμπιστοσύνης και τα άνοιγε, μη τυχόν και υπάρχει σε κάποιο γράμμα επίγουσα ανάγκη. Πολλές φορές έλεγε το περιεχόμενο των γραμμάτων πριν ακόμα τα διαβάσει. Είχε το χάρισμα της προορατικότητας. Πολλές φορές εκεί στη Σαγκάη που ήταν, γύριζε έξω τις νύχτες και έδινε ψωμί και χρήματα στους αστέγους και ζητιάνους, ακόμη και σε μεθυσμένους. Το Σαββάτο στις 2 Ιουλίου του 1966, ο Άγιος έφυγε από αυτή τη ζωή. Είχε πάει στο Σιάτλ μαζί με τη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας του Κούρση. Μόλις τελείωσε τη θεία λειτουργία και αφού πέρασε 3 ώρες προσευχόμενος μέσα στο ιερό, πήγε στο δωμάτιό του να ξεκουραστεί. Κάθισε στην πολυθρόνα του και στις 4 παρά 10 το απόγευμα κοιμήθηκε τον αιώνιο ύπνο ήρεμα χωρίς πόνο. Ακούστηκε ένας θόρυβος, και όταν μπήκαν μέσα, τον βρήκαν κάτω πεσμένο από την πολυθρόνα του. Και όπως λένε, προγνώριζε την ημέρα του θανάτου του εκ των προτέρων και ήξερε ότι ο θάνατος του πλησιάζει, και είχε προετοιμαστεί όπως οι μεγάλοι άγιοι της Εκκλησίας μας. Γι' αυτό και εκείνη την ημέρα του θανάτου του, έστειλε ένα γράμμα στέλνοντας για τελευταία φορά την ευλογία του στις μοναχές της Λέσνας στη Γαλλία, που τόσο πολύ τον είχαν βοηθήσει και εξυπηρετήσει. Σχεδόν 24 ώρες αργότερα, το σώμα του έφτασε στον καθεδρικό ναό του Σαν Φραντζίσκο, που ο ίδιος είχε ολοκληρώσει. Τον προϋπάτησαν οι κληρικοί, έγινε ολονύχτια αγρυπνία που κράτησε 4 ώρες, και όλη τη νύχτα διάβαζαν το ψαλτήρι και αγρυπνούσαν για τελευταία φορά μαζί του. Ο κόσμος ερχόταν για να προσκυνήσει και να χαιρετήσει για τελευταία φορά το δεσπότη τους. Όλοι οι ιεράρχες που τον γνώριζαν μιλούσαν για την ασκητική του ζωή. Μία ζωή ολοαγώνα πνευματικό, που δεν είχε ξαπλώσει για 40 χρόνια σε κρεβάτια, από τότε που έγινε μοναχός, που κοιμόταν μόνο 1 ή 2 ώρες το βράδυ, είτε όρθιος, είτε γονατιστός, είτε σκυφτός στο πάτωμα. Όλοι ένιωσαν ότι είχαν μείνει ορφανοί, γιατί ο Άγιος έδειχνε κατανόηση στον καθένα τους και πολύ αγάπη. Τον κοίτεψαν στις 7 Ιουλίου το απόγευμα. Το σώμα του τόσες μέρες δεν είχε κανένα σημάδι αποσύνθεσης, και όλοι ακουμπούσαν επάνω του σταυρούς, λουλούδια και νήπια για να πάρουν την ευλογία, και μερικοί ιεράρχες στα εγκόλπια τους. Η καντήλα πάνω από τη λάρνακα του Αγίου καίει συνεχώς.
Έρχονται εδώ όλοι με μια παιδική πίστη να μιλήσουν στον Άγιο, να παραπονεθούν για τις θλίψεις τους, και ο Άγιος τους ακούει και τους βοηθάει. Ο Άγιος θέλει να προσευχόμαστε και να μην ξεχνάμε να μνημονεύουμε τους κεκοιμημένους. Επίσης, ένα διάκο φανερώθηκε και του είπε: «Είμαι πολύ ευτυχής που προσεύχεσαι για τους αρρώστους. Πάντα να προσεύχεσαι και να επισκέφτεσαι τους αρρώστους». Σε κάποια γυναίκα που τον είδε στον ύπνο της είπε: «Πείτε στον κόσμο, παρόλο που έχω πεθάνει, είμαι ακόμα ζωντανός». Απολυτίκιον, το συνάναρχον λόγων, Ιωάννη Μαξίμοβιτς Αγγελόμορφε, ιεραρχών Θεοφόρων και διδασκάλων, σοφών εκλαμψάντων, άρτη σάπφυρε πολύτιμε, ως ορθοδόξων ασκητών καλονίν και ποταμών αστήρευτων θαυμασίων. Σε ανυμνούντες ευχάσου θερμάς, προς Κύριον ετούμεθα.